Γεια σας, γεια σας και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα λοιπόν έχουμε βιντεάκι βεράντας. Πρώτα απ' όλα θα την καθαρίσουμε με έναν τρόπο που εσείς μου προτείνατε και έτσι μπορώ και βγάζω πολύ εύκολα σκουριές και διάφορα σημάδια από γλάστρες. Μετά έχουμε βάψιμο της τραπεζαρίας, κάτι που ήθελα από πέρυσι να το κάνω και δεν μπόρεσα, και μετά έχουμε να κάνουμε διακόσμηση με αγορές από το Τζάμπο. Οπότε είναι ένα βιντεάκι που ξεκινάει σήμερα και θα τελειώσει μετά από αρκετές μέρες. Θα με βλέπετε και με άλλα ρούχα κάθε φορά. Μείνετε λοιπόν μαζί μου, είμαι η Κατερίνα. Βλέπετε ο καθένας Diaries. Κάντε καφεδάκι και ελάτε μαζί μου. Είμαι λοιπόν έξω στη βεράντα με το θαυματουργό αυτό Harpic. Με αυτό λοιπόν θα καθαρίσουμε σημάδια από γλάστρες και από σκουριές που μπορεί να έχουν τα μαρμαρά μας. Είναι κάτι που μου προτείνατε εσείς πέρυσι όταν παιδευόμουν να καθαρίσω τα μάρμαρα και δεν γινόταν με τίποτα να καθαριστούνε. Οπότε θα το δείτε και τώρα. Το έχω ήδη προτείνει σε hack, στα 10 hacks που είχα κάνει, αλλά θα το δείτε και τώρα live πώς γίνεται. Έχουμε πολλά λοιπόν. Πρώτα θα καθαρίσουμε, μετά να βάψουμε τραπεζαρίες, μετά έχουμε να κάνουμε διακοσμήσεις. Πάμε λοιπόν γρήγορα γρήγορα για να τελειώσουμε κιόλας. Πρώτα απ' όλα λοιπόν θα σκουπίσω πολύ καλά τον μπαλκόνι μου και μετά θα ξεκινήσω να βάζω το Harpic όπου υπάρχει σημάδι, κοντά λοιπόν στις γλάστρες, κοντά στην αποχέτευση, όπου βλέπω σημάδια και όπου υπάρχουν σκουριές. Το αφήνω ελάχιστα λεπτά και μετά παίρνω τη σκούπα και απλά το τρίβω και ξεβγάζω πάρα πολύ καλά με νερό. Καλύπτω καλά όλες τις επιφάνειες που θέλω να καθαριστούν και το αποτέλεσμα μετά είναι καταπληκτικό. Δεν το πίστευα που με ένα καθαριστικό τόσο απλό θα μπορούσα να βγάλω σημάδια και σκουριές που τα είχα χρόνια πάνω στα μαρμαρά μου και δεν βγαίνανε με τίποτα. Τα τρίβω και με τη σκούπα να καθαριστούν αν δεν έχουν καθαριστεί από μόνα τους και πολύ εύκολα και πολύ απλά καθαρίζουμε λοιπόν τα μαρμαρά μας. Την επόμενη μέρα λοιπόν καλύπτω πολύ καλά τα μάρμαρα με σακούλες γιατί πρόκειται να βάψω την τραπεζαρία. Η τραπεζαρία αυτή είναι αγορασμένη από τα IKEA αρκετά χρόνια πριν την έχουμε αγοράσει. Εγώ θα την περάσω με λάδι εποτισμού σε χρώμα μαόνι. Είναι ένα απλό λάδι που αγόρασα από τα Practiker, εσείς μπορείτε να το προμηθευτείτε από όπου θέλετε. Προτίμησα λάδι εποτισμού, όχι βερνίκι, και σε ένα πιο σκούρο χρώμα γιατί θέλω να αλλάξω και λιγάκι το χρώμα της τραπεζαρίας μου. Κανονικά θα έπρεπε να διαλέξω απόχρωση καρυδιάς. Εγώ όμως διάλεξα αυτό το λίγο πιο σκούρο και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα δείτε ότι είναι υπέροχο. Μου πήρε βέβαια ένα ολόκληρο πρωινό και ήταν λιγάκι πιο δύσκολο από ό,τι το περίμενα γιατί ήταν τάβλα-τάβλα και έπρεπε να βαφτεί πάρα πολύ καλά για να μην φαίνεται διαφορά. Στέγνωσε αμέσως, την επόμενη μέρα η τραπεζαρία μας ήταν έτοιμη, βλέπετε λοιπόν πόσο ωραία έγινε, βλέπετε λοιπόν το χρώμα, νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ με τα μαξιλάρια που πρόκειται επιτέλους να βάλω. Επόμενη μέρα λοιπόν και συνεχίζω με τις γλάστρες μου, θα βάλω γαρδένιες τις οποίες αγοράσαμε και μ' αρέσουν πάρα πολύ για τέτοια εποχή. Οι γλάστρες αυτές αγοραστήκαν από τα Τζάμπο, έχουν και ενσωματωμένο πιατάκι, με τη μόνη διαφορά ότι πρέπει να ανοίξετε εσείς την τρυπούλα με ένα κατσαβίδι, κοστίζουν 2 ευρώ η καθεμία. Το χώμα πάλι το έχουμε πάρει από τα Τζάμπο, έχετε δει σε προηγούμενο βιντεάκι ότι τα Τζάμπο έχουν ό,τι χρειάζεστε για να κάνετε ένα makeover στη βεράντα σας. Τα φυτεύω πολύ προσεκτικά τα λουλούδια μου, έχουμε πάρει και μία ορτανσία, ελπίζω να μου διατηρηθεί
και να μου κρατήσει γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ σαν λουλούδι. Τοποθετώ πρώτα απ' όλα τις γλάστρες μου. Αγόρασα ακόμη ένα ξύλινο διακοσμητικό, πάλι 1 ευρώ, από το 1 ευρώ μαγαζί. Μ' αρέσει πολύ και ταιριάζει πολύ με τα χρώματα που θα βάλω στο μπαλκόνι μου. Θα βάλω το τραπέζι οριζόντια γιατί μας βολεύει πιο καλά και είναι πιο άνετο όταν πάμε να καθίσουμε και οι 4 μας. Και φυσικά θα τοποθετήσω τα μαξιλάρια που αγόρασα και βλέπετε λοιπόν πόσο πολύ ταιριάζουν. Για τα μαξιλάρια λοιπόν αυτά, επειδή με ρωτήσατε πώς θα τα καθαρίσω, εγώ τα καθαρίζω με 1 υγρό, βάζω λοιπόν μέσα ξύδι και λίγο σόδα και παίρνω μία βούρτσα και απλά τα περνάω. Αυτό έκανα και με τα άλλα μαξιλάρια και αυτό θα κάνω και με αυτά. Στο τραπέζι επάνω θα βάλω ένα από τα χαλάκια του IKEA που το κάνω runner, ένα βάζο που αγόρασα πέρυσι από τα τσάπο και λίγα κλαδιά από ένα φυτό που είχα πάνω στη βεράντα μου και απλά το κλάδεψα. Στη μία γωνιά της βεράντας θα βάλω ένα χαλάκι που αγόρασα πέρυσι από τα IKEA και τις 2 καρέκλες του σκηνοθέτη που έχουμε αγοράσει εδώ και αρκετά χρόνια από ένα τοπικό μαγαζί στον Πειραιά. Βάζω λοιπόν τα 2 μονά μαξιλάρια που αγόρασα από το τζάμπο και τα 2 μαξιλαράκια που είχα φτιάξει εγώ από το χαλάκι του IKEA και ανάμεσά τους θα βάλω την ορτανσία μου με το κάλυμα γλάστρας που είχα φτιάξει πάλι από το χαλάκι του IKEA. Στην πορεία ένιωσα ότι το μεγάλο χαλί του IKEA δεν θα με βόλευε, γι' αυτό και το έβγαλα και έβαλα ένα μικρότερο. Το σαλονάκι λοιπόν έγινε γιατί τα κορίτσια θέλουν καμιά φορά να απομονώνονται, να κάθονται μόνα τους, να κοιτάνε τα κινητά τους, να ακούνε λίγο μουσική και γι' αυτό και το έκανα. Το μεγάλο λοιπόν χαλί το έβαλα κάτω από το μεγαλύτερο τραπέζι και εκεί τελικά με βόλεψε πολύ περισσότερο. Το φωτιστικό αυτό το είχα αγοράσει πέρυσι από τα τζάμπο και το ανάβω κάθε βράδυ. Και έτσι λοιπόν τελείωσε το makeover του μπαλκονιού. Με απλό τρόπο, σαν ιδέα σας δίνω ότι μπορείτε πάνω σε έναν τοίχο να βάλετε κάποιες από τις πέργολες που έχει φέρει το τζάμπο, εγώ δεν έβαλα, αλλά θα βάλω σίγουρα στον κήπο του εξοχικού μου. Το καταπληκτικό είναι ότι η κουρτίνα που έχω βάλει μέσα στο σαλόνι και είναι σε πράσινο χρώμα, ταιριάζει απίστευτα με τα μαξιλάρια αυτά, σαν να είναι ένα σετ. Οπότε όταν το είδα τελικά λέω εντάξει, καλή επιλογή έκανα και πήρα μια τέτοια κουρτίνα. Καλό καλοκαίρι λοιπόν να έχουμε, με υγεία, στολίστε τα μπαλκόνια σας, στολίστε το σπίτι σας, να ευχαριστηθείτε τα καλοκαιρινά βράδια. Κοιτάξτε λοιπόν και τα πλάνα που έκανα, πώς ταιριάζει η κουρτίνα που έχει και αυτά τα φυλλαράκια με τα μαξιλάρια έξω. Η κουρτίνα είναι από τα Pepco, τα μαξιλάρια από τα Jumbo και είναι σαν να τα αγόρασα από ένα μαγαζί. Τελειώνουμε λοιπόν εδώ τη διακόσμηση. Πολλά πολλά φιλιά, θα τα πούμε σε επόμενο σούπερ βιντεάκι. Γεια σας!